Ηλεκτρολόγοι. Έλα. Μηχανολόγος. Όχι, κάτι για λάμπες λέτε εδώ. Είμαστε με ειδικότητα σιγά σιγά. Αχα. Μόλις φέρνουν τα φαγητά να βγάλουν να πάρει. Όχι τώρα. Δεν πειράζει. Κάτσε γιατί είμαι και χοντρούλα, δεν χωράω. Αυτή η θέση τι είναι εκεί? Μα γιατί μετά τι και μέσα έχει αλφισμό. Περίμενε εδώ να κάνω ένα zoom. Είναι θέμα μύτης. Διαφορά μύτης. Για κάντε ένα τέτοιο να κάνουμε και ένα zoom. Στο πλάι, στο πλάι. Μεγαλύτερη,